Καλησπέρα σας. Θέλω να ευχαριστώ καταρχήν το Wired Greece για την πρόσκληση και τη δυνατότητα να μεταφέρουμε μερικά πράγματα που έχουμε δει τα τελευταία 3 χρόνια από την εμπειρία μας στην πραγματική οικονομία και σε έργα που σήμερα αποτελούν την AI υποδομή μας και μας έχουν βγάλει προς τα έξω και εκτός από τα εθνικά μας σύνορα. Είμαι ο Δημήτρης Αλεξάνδρου. Λοιπόν, ξεκινήσαμε ως ψηφιακά εξαρτημένοι. Στόχος μας είναι να χτίσουμε μεγάλη AI confidence, που σημαίνει ότι μπήκαμε στην AI εποχή, έχουμε τη δυνατότητα να πρωταγωνιστήσουμε και να τη συνδιαμορφώσουμε, και αυτό το δείξαμε το 2023, όταν ξεκινήσαμε να υλοποιούμε εθνικά έργα, ίσως και με άγνοια κινδύνου. Το ερώτημα το αν θα χρησιμοποιηθεί η τεχνητή νοημοσύνη πλέον έχει απαντηθεί, είναι στην καθημερινότητά μας, λίγο ή πολύ τη χρησιμοποιούμε όλοι. Και όλα αυτά τα χρόνια περάσαμε από 3-4 φάσεις. Ξεκινήσαμε με το πρώτο ερώτημα, τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, όλοι να ρωτιόντουσαν. Στη συνέχεια περάσαμε πώς μπορώ να τη χρησιμοποιήσω. Κληθήκαμε να απαντήσουμε πιο δύσκολα ερωτήματα. Στη συνέχεια οι επιχειρήσεις και οι οργανισμοί άρχισαν να ρωτιούνται πώς μπορώ να κερδίσω, πώς μπορώ να χτίσω λύσεις με την τεχνητή νοημοσύνη. Μετά ήρθε η ώρα του πώς μπορώ να πάρω αξία, άρα αυτό που θα φτιάξω πώς μπορεί να έχει return on investment, πώς μπορεί να μου δώσει αποτέλεσμα, πώς μπορώ να μετρήσω KPIs μέσα από τη λύση που έχω υλοποιήσει. Και στο τέλος, αυτό που αναρωτιόμαστε τώρα όλοι είναι πώς μπορώ να φτιάξω έναν οργανισμό ή ένα ολόκληρο έθνος να είναι AI first. Να μπορεί να έχει μέσα στον πυρήνα του, μέσα στα σπλάχνα του, την τεχνητή νοημοσύνη και να τη χρησιμοποιεί. Έτσι λοιπόν, αυτό που πάμε να κάνουμε πλέον είναι να την κάνουμε μια εθνική ικανότητα, ένα national capability. Όπως είπε και η Έλισσα, γιατί η autonomy και γιατί τώρα. Έχει πάψει πια λοιπόν η αυτονομία να θεωρείται ένα debate θεωρητικό. Είναι ο τρόπος με τον οποίο θα γίνουμε resilient, θα είμαστε competitive, θα είμαστε ανταγωνιστικοί και θα μπορούμε να παράξουμε αξία και να αυξήσουμε την παραγωγική μας ικανότητα. Έχει πάψει πια να είναι το ερώτημα αν θα είναι software ή cloud η εξάρτηση. Και τώρα πια κοιτάμε τα δεδομένα, κοιτάμε τα μοντέλα και κοιτάμε τη διαχείριση γνώσης, την ταχύτητα μάθησης, που είναι οι δείκτες που χρησιμοποιούνται πλέον για να μετρήσουν την ανταγωνιστικότητα ενός έθνους. Το ερώτημα ποια τεχνολογία θα χρησιμοποιήσουμε είναι πλέον ίσως αδιάφορο πλέον, γιατί η τεχνολογία εξελίσσεται ταυτόχρονα από διάφορους οργανισμούς, είναι εξίσου χρήσιμη. Το ερώτημα λοιπόν είναι ποιες ικανότητες θα ελέγξουμε σαν οργανισμοί και σαν χώρες. Έτσι λοιπόν η τεχνητή νοημοσύνη αρχίζει να γίνεται υποδομή με την οποία θα καλούμαστε να πάρουμε αποφάσεις. Αυτονομία σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει απομόνωση. Έτσι, αυτός που είναι αυτόνομος δεν είναι απομονωμένος. Πρέπει να είναι έτοιμος να συνεργαστεί, να ανταλλάξει εμπειρίες και τεχνογνωσία. Έτσι λοιπόν στην Ελλάδα πρέπει να καταλάβουμε ποιες τεχνολογίες θα κληθούμε να υιοθετήσουμε, να επιλέξουμε αρχιτεκτονικές, να επιλέξουμε έλεγχο στα κρίσιμα συστήματά μας, να δούμε τα δεδομένα μας, να δούμε την τεχνογνωσία μας και να συνεργαστούμε. Όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά σε πανευρωπαϊκό και γιατί όχι και σε παγκόσμιο. Αυτό που είναι επικίνδυνο είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας καταστήσει περισσότερο εξαρτημένους. Γιατί αν επιλέξουμε να υλοποιήσουμε λύσεις και συστήματα τα οποία θα βασίζονται σε αυτό που λέμε black box, στην ουσία είναι σαν να εκχωρούμε τη τεχνολογία, σαν να εκχωρούμε τη λήψη αποφάσεων σε ένα σύστημα το οποίο δεν ελέγχουμε ακριβώς πώς λειτουργεί και πώς μας δίνει πληροφορία μέσα από με ποιους αλγόριθμους και με ποιο τρόπο. Η Ελλάδα λοιπόν έχει τώρα ένα παράθυρο ευκαιρίας, πιο πολύ από ποτέ. Αυτή τη στιγμή υλοποιούνται έργα υποδομής. Νομίζω ότι περισσότεροι έχουμε ακούσει για τον υπερυπολογιστή, τον Δέδαλο, που είναι υπουλοποίηση και το καλοκαίρι μάλλον, όλα πάνε καλά, θα μπει στην πρίζα. Από εδώ και περίπου 6-7 μήνες τρέχει το έργο του Φάρου, το AI Factory, το οποίο θα χρησιμοποιήσει αυτή την κρίσιμη υποδομή και θα κληθεί να δώσει υπηρεσίες σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σε startups και γενικά στο οικοσύστημα που θα θέλει να χτίσει AI λύσεις. Οι περισσότεροι hyperscalers βρίσκονται ήδη στη χώρα μας, χτίζουν υποδομές, χτίζουν data centers, άρα δημιουργείται έξτρα υπολογιστική ισχύ, η οποία θα μπορέσει να φιλοξενήσει και αυτή φορτία, είτε είναι AI είτε όχι.
Και τέλος, υπάρχει Εθνική Στρατηγική Κυβερνοασφάλειας, η οδηγία NIS 2 υλοποιείται και έτσι θα μπορούμε να οδηγηθούμε σε μια υλοποίηση trustworthy τεχνητής νοημοσύνης. Από infrastructure καλούμαστε να υλοποιήσουμε sovereign ικανότητες. Έτσι. Άρα, οι υποδομές που δημιουργούμε στην Ελλάδα δίνουν τα κατάλληλα εργαλεία. Τα κατάλληλα εργαλεία μας βοηθούν να χτίσουμε ικανότητες και η χρήση των ικανότητων που αποκτούμε δίνει στη χώρα μας συγκεκριμένο ρόλο. Έτσι. Άρα, σε πρώτο επίπεδο χτίσαμε τις υποδομές, computing power, cloud υποδομές, data centers, AI factory, cyber security και στη συνέχεια θα χτίσουμε τις ικανότητες που έχουν να κάνουν με την ελληνική τεχνογνωσία πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη, πλατφόρμες που μπορούν να είναι επαναχρησιμοποιήσιμες και μπορεί να αποτελέσουν AI υποδομές πάνω στις οποίες οργανισμοί και επιχειρήσεις μπορούν να χτίσουν τις λύσεις τους, οι οποίες θα είναι scalable, expandable και θα μπορούν να επιδρούν και να διαλειτουργούν με τρίτα συστήματα και γιατί όχι να καταφέρουμε να εξάγουμε πνευματική ιδιοκτησία, να εξάγουμε αποτελέσματα που παράγουμε σε εθνικό επίπεδο. Ποιο είναι λοιπόν το stack που θα χρησιμοποιήσουμε? Φυσικά χρειαζόμαστε ταλέντο, μηχανικούς, ανθρώπους που ασχολούνται με το λογισμικό, product leaders, ανθρώπους που ασχολούνται με την κυβερνοασφάλεια. Δύσκολο έργο, μεγάλη ανάγκη σε ταλέντο. Προσπαθούμε ακόμα και να κάνουμε το λεγόμενο brain regain. Όλες οι επιχειρήσεις, θεωρώ, λίγο πολύ τρέχουν προς αυτή την κατεύθυνση τα τελευταία χρόνια. Και η αλήθεια είναι ότι ενώ διανύσαμε ένα περασμένο εξάμηνο, οχτάμηνο που βλέπαμε ότι οι αγγελίες για junior engineers είχαν λιγοστέψει έως εξαφανιστεί, άρα όλοι ασυνείδητα είχαμε μπει στη διαδικασία να αναρωτηθούμε τι θα κάνω εγώ έναν άνθρωπο που είναι junior μηχανικός, εφόσον έχω ένα AI εργαλείο να με βοηθάει στην υλοποίηση ακόμα και κώδικα. Περάσαμε αυτή την εποχή και νομίζω ότι είναι τόσο πολύ μεγάλη ανάγκη, τουλάχιστον εμείς τη ζούμε καθημερινά, που έχουμε μπει στη λογική να δημιουργήσουμε φυτόρια AI μηχανικών. Έτσι, άρα, εκεί που πριν 6 μήνες λέγαμε ίσως να μην χρειαζόμαστε junior κόσμο, αυτή τη στιγμή πάση δυνάμει φέρνουμε κόσμο νέο που μόλις πήρε το πτυχίο του να κάνει πρακτικές, να εκπαιδευτεί, να δει τα εργαλεία και να μπει στην λειτουργία της μηχανής που λειτουργούμε για να παράξουμε τέτοιου τύπου λύσεις. Στη συνέχεια χρειαζόμαστε φυσικά δεδομένα. Τα δεδομένα είναι το καύσιμο, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Τεχνητή νοημοσύνη χωρίς δεδομένα δεν είναι δυνατόν να υπάρξει. Και τα δεδομένα πρέπει να έχουν σωστή μορφή, να είναι curated, να είναι καθαρισμένα, να μην έχουν θόρυβο για να μπορούν να δώσουν καλύτερο αποτέλεσμα σε οποιαδήποτε λύση AI υλοποιήσουμε. Φυσικά χρειαζόμαστε computing power, όπως προείπα, data centers, GPU υποδομές, υπερυπολογιστές κτλ. Αντίστοιχα, χρειαζόμαστε τα μοντέλα, τα οποία θα συμβουλευτούμε για να πάρουμε τις απαντήσεις που χρειαζόμαστε. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν με εμπιστοσύνη, άρα κυβερνοασφάλεια, ιδιωτικότητα, privacy, GDPR, το AI Act φυσικά πρέπει να χρησιμοποιηθούν για να μας δώσουν compliant λύσεις και φυσικά η αγορά. Έτσι, η αγορά που θα κληθεί να υιοθετήσει όλες αυτές τις λύσεις και να παράξουμε ακόμα περισσότερες. Η Ευρώπη τώρα. Η Ευρώπη, ενώ η Αμερική, όπως έχουμε δει, παράγει τεχνολογία, εμείς παράγουμε regulations, παράγουμε πλαίσια, παράγουμε κανόνες, προσπαθούμε να περιχαρακώσουμε τη λειτουργία της νέας τεχνολογίας σε ένα νομικό πλαίσιο που θα εξασφαλίσει trustworthy υλοποιήσεις. Είναι χρήσιμο και αυτό και δεν πρέπει να το βλέπουμε σαν περιορισμό, πρέπει να το βλέπουμε σαν ευκαιρία. Γιατί όταν κάτι περιορίζεται, μπαίνει σε ένα πλαίσιο, αυτοί που θα καταφέρουν να το υιοθετήσουν πιο γρήγορα έχουν ένα προβάδισμα στο δρόμο προς την αγορά. Έτσι, άρα η αυτονομία πρέπει να είναι aligned με αξίες, με ασφάλεια και με πρότυπα, για να έχει και σωστή και ορθή λειτουργία. Αυτό που οι μελέτες δείχνουν λοιπόν είναι ότι αυτή τη στιγμή 9% των ελληνικών επιχειρήσεων έχουν υιοθετήσει λύσεις AI μέχρι το τέλος του 2025, ενώ στην υπόλοιπη Ευρώπη βρισκόμαστε σε ένα διπλάσιο ποσοστό, είμαστε περίπου στο 20%. Άρα έχουμε να καλύψουμε ένα σημαντικό κενό, να περάσουμε από την υιοθέτηση σε αυτό που λέμε αυτονομία. Η Ευρώπη προχωράει. Αυτό που κυριαρχεί στην ελληνική αγορά το τελευταίο 1,5-2 χρόνια είναι το λεγόμενο POC. Έτσι. Είμαστε μια αγορά η οποία παράγει proof of concepts.
Εμείς, σαν εταιρεία, έχουμε κληθεί πάρα πολλές φορές να υλοποιήσουμε proof of concepts, να εμπλακούμε σε έργα μηνών, τα οποία είτε θα τελειώσουν είτε δεν τελειώνουν, είτε ο πελάτης, έχοντας τη λογική του POC, δεν είναι τόσο engaged, έτσι, άρα δεν επενδύει σε χρόνο, δεν επενδύει σε resources, και έτσι μπορεί ο vendor να καταλήξει να παλεύει μόνος του να υλοποιήσει κάτι με αμφίβολο αποτέλεσμα. Το τελευταίο εξάμηνο προσπαθούμε να βγούμε από αυτό το κομμάτι του POC και να περάσουμε στη λογική του παράγω κάτι που είναι παραγωγικό. Πώς συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Ο οργανισμός, οι οργανισμοί πρέπει να έρθουν με ένα υλικό το οποίο έχει να κάνει με τα προβλήματά τους. Άρα δεν έρχομαι να μου πεις εσύ σαν vendor πού μπορεί να με βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Έχω κάνει την ενδοσκόπησή μου, ξέρω τα προβλήματά μου, ξέρω ποιες καθημερινές μου λειτουργίες είναι επαναλαμβανόμενες και έχουν μεγάλο labor cost. Άρα καλούμε αυτές πρωτίστως να τις κάνω αυτά τα λεγόμενα quick wins που συζητάμε τόσα χρόνια, να τις υλοποιήσω πρώτα και να πάρω και πολύ γρήγορα το return on investment και να πιστεί ο οργανισμός τελικά ότι έχει αξία, ότι έχει νόημα όλη αυτή η επένδυση. Γιατί κακά τα ψέματα, το AI είναι ακριβό σπορ. Έτσι, και στην υλοποίηση, αλλά και στη συντήρηση των λύσεων, όπως όλοι ξέρουμε. Και προσφάτως αρχίζουν και τα LLMs να πολλαπλασιάζουν τα κόστη τους. Θα το έχετε νιώσει όλοι καθημερινά και στις subscription που έχετε στο Cloud και στο ChatGPT. Τα tokens εξανεμίζονται με ταχύτητα φωτός πλέον. Έτσι λοιπόν, στόχος είναι να χτίσουμε mission grade πλατφόρμες, οι οποίες θα μπορούν να ευθετήσουν, θα μπορούν να γίνουν υποδομές στον οργανισμό και πάνω σε αυτές θα μπορούμε να χτίσουμε όλες μας τις λύσεις. Γιατί και αυτό είναι ένα πρόβλημα, ότι γίνονται υλοποιήσεις και δημιουργούν silos. Δημιουργώ ένα chatbot στη μια άκρη, μετά χρειάζομαι στον οργανισμό σε ένα customer support agent, χτίζω έναν agent σε μια άλλη άκρη του οργανισμού. Κάποιο άλλο unit ζητάει ένα agentic workflow να υλοποιηθεί, χρησιμοποιεί ένα τρίτο vendor και τελικά καταλήγει να υπάρχει ένα οικοσύστημα AI λύσεων το οποίο μεταξύ του δεν διαλειτουργεί. Έτσι. Αυτό που ζητείτε πλέον είναι να υπάρχει ένας τρόπος αυτό και να διαλειτουργούν, αλλά και να υλοποιούνται ίσως και σε ένα κοινό περιβάλλον. Έτσι, ώστε να υπάρχει και αυτό που ζητάνε governance. Αυτό που ζητείτε πλέον πάρα πολύ είναι το AI governance, λοιπόν, και πώς οι λύσεις που θα υλοποιώ θα μπορούν να είναι κυβερνήσιμες από τον οργανισμό και να μπορούν να ανοίξουν σε οποιαδήποτε κατεύθυνση βολεύει. Τα βήματα λοιπόν που πρέπει να ακολουθήσουμε είναι τα παρακάτω, να επενδύσουμε φυσικά σε ανθρώπινο κεφάλαιο, να φέρουμε κόσμο να τον εκπαιδεύσουμε και να γίνει μέρος της ομάδας μας, να συνδεθεί η έρευνα με την αγορά, τεράστιο πρόβλημα, πάρα πολλά χρόνια και εμείς σαν οργανισμός, αλλά και σαν εργαζόμενοι πανεπιστήμια, υλοποιούμε έργα που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και πολλά από αυτά γίνονται για να γίνονται. Γίνονται για τεχνογνωσία μόνο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Μας δίνει τεχνογνωσία σαν Ευρώπη, αλλά στόχος μας πλέον πρέπει να είναι και πώς αυτά ένα λίγο μεγαλύτερο κομμάτι του, γιατί τώρα μιλάμε για μονοψήφιο κομμάτι αυτών των έργων που καταλήγει να γίνεται προϊόν, να κοιτάξουμε να το βελτιώσουμε και να συνδέσουμε την Ακαδημία με την αγορά, με πιο άμεσο τρόπο για να είναι μεγαλύτερη ταχύτητα. Το τρίτο βήμα έχει να κάνει με την δημιουργία mission grade υποδομών, AI λύσεων. Φυσικά να συμπεριλάβουμε την κυβερνοασφάλεια και τα πλαίσια που χρειάζονται για να λειτουργήσουν ασφαλώς οι AI λύσεις και να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα. Να σχεδιάζουμε με γνώμονα την Ευρώπη και όχι μόνο τις ανάγκες της Ελλάδας, άρα έχοντας ένα μάτι προς τα έξω και τον τρόπο που θα οδηγηθούμε προς τις εξωτερικές αγορές. Εμείς τώρα προσπαθούμε να φέρουμε, όπως είπα, την έρευνα στην επίλυση πραγματικών λύσεων, της πραγματικής οικονομίας. Η μισή μας εταιρεία υλοποιεί αυτό που είπα, συγχρηματοδοτούμενα έργα έρευνας. Όμως, επειδή τυχαίνει και η άλλη μισή να συλλειτουργεί, η τεχνογνωσία που παίρνουμε, προσπαθούμε να την περνάμε και στις υλοποιήσεις μας στην πραγματική οικονομία. Έτσι, άρα, φροντίζουμε νέοι αλγόριθμοι, νέα μοντέλα και νέοι τρόποι υλοποίησης να περνάνε στις λύσεις που δίνουμε στους οργανισμούς και στις κυβερνήσεις. Άρα λοιπόν, αυτό που πρέπει να δούμε παρακάτω δεν είναι να είμαστε καταναλωτές τεχνολογίας σαν χώρα. Πρέπει να χτίσουμε και να δημιουργήσουμε λύσεις. Πρέπει η αυτονομία να είναι μια εθνική ικανότητα, άρα να είμαστε αυτόνομοι χωρίς να είμαστε απομονωμένοι από την υπόλοιπη Ευρώπη. Και το στίχημα είναι φυσικά να συμμετάσχουμε μαζί με τους υπόλοιπους εταίρους μας στο τεχνολογικό μέλλον και να βοηθήσουμε στο να το συνδημιουργήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.